μνήμη μου! Αδερφή μου, αίμα μου εσύ! Ξέρεις, έστω και ένα κακό από την κληρονομιά του Ιδίποδα που ο Δίας να μην όρισε για εμάς τις δυο που ακόμα ζούμε. Γιατί δεν είναι πόνος, δεν είναι σκοτάδι της πλάνης, ούτε ντροπή και ατίμωση που να μην έχω δει εγώ μες στα δικά σου και στα δικά μου βάσανα. Και τώρα, αυτό το πρόσταγμα, τι είναι πάλι που λένε πως έβγαλε σε όλη την πολιτεία πριν από λίγο ο στρατηγός. Ξέρεις, ακούσες τίποτα? Ή δεν έχεις μάθει ότι κακό, σταλμένο από τους εχθρούς, χτυπάει τους ανθρώπους που αγαπάμε? Όχι, Αντιγόνη. Δεν έφτασε σε μένα καμιά είδηση, ούτε χαρμόσυνη ούτε πικρή για τους αγαπημένους μας ανθρώπους, αφού οι δυο μας χάσαμε τους δυο αδερφούς μας. Σε μια μέρα μέσα, τα δυο τους χέρια σήκωσαν και αλληλοσκοτωθήκανε. Και από την ώρα που σκόρπισε ο αργεντικός στρατός τη νύχτα απόψε, τίποτα περισσότερο δεν ξέρω. Και αν είμαι πιο ευτυχισμένη, πιο βαθιά στη συμφορά. Καλά το σκέφτηκα. Γι' αυτό σε φώναξα εδώ, έξω από τις πύλες της αυλής, για να μ' ακούσεις μόνη. Τι είναι? Μαύρο μήνυμα σκυρτάει με στην ψυχή σου. Μα δεν το ξέρεις, πόσο κρέοντας μόνο τον έναν από τους δυο αδερφούς μας τιμάει με ταφή, ενώ τον άλλον τον ατιμάζει, δεν τον φάβει. Τον Αιθεοκλή τον έβαλε στο χώμα να είναι τιμημένος μαζί με τους νεκρούς κάτω εκεί. Λένε ότι σε αυτόν φέρθηκε δίκαια, όπως είναι ο νόμος και το δίκιο. Μα για το λείψανο του Πολυνίκη, που για άδειο θάνατο, είπαν πως βγήκε πρόσταγμα σε όλο το λαό, μνήμα να μην το σκεπάσει, ούτε απάνω του κανένας να φρύνει, άκλαπτο να απομείνει κι άθαπτο, ένας γλυκός θησαυρός για τα πουλιά που το καλοκοιτάζουν για να φάνε. Αυτά λένε ότι ο κρέοντας, ο καλός, έχει κηρύξει για σένα και για μένα. Ναι, είπα και για μένα. Και καταφτάνει τώρα εδώ να τα υποστηρίξει και δημόσια, για να γίνουν καθαρά σε όσους δεν τα ξέρουν. Για το πράγμα δεν θα το λογαριάσει για ένα τίποτα, μα όποιον τολμήσει κάτι τον περιμένει θάνατος με λιθοβολισμό από το λαό μέσα στην πόλη. Έτσι έχουν τα πράγματα για σένα. Και τώρα θα δείξεις αν τρέχει μέσα στις φλέβες σου αίμα ευγενικό ή αν είσαι μια κατώτερη που τη γεννήσανε σπουδαίη. Αν είναι όπως τα λες, καημένη μου, εγώ τι παραπάνω θα προσθέσω ή θα ανακατευτώ ή το όχι. Σκέψου αν μου παρασταθείς και αν με συντρέξεις. Και σε ποιο κίνδυνο? Τι έχεις βάλει με το νου σου? Θα σηκώσεις μαζί με τούτο εδώ το χέρι το νεκρό. Θέλεις να πεις πως θα τον θάψεις κι ας έχει απαγορευτεί στην πολιτεία? Και βέβαια, το δικό μου και δικό σου αδερφό και εσύ να μην θελήσεις. Θα τον θάψω, να θα πιαστώ εγώ να τον προδίνω. Τρελή! Θα πας ενάντια εσύ στον κρέοντα! Δεν είναι στο χέρι του να με χωρίσει από τους δικούς μου! Αλίμον, αδερφή μου! Συλλογή σου! Όσο μισημένος και άδοξος χάθηκε ο πατέρας των διονών μας. Μια αμαρτία κυνήγησε και βρήκε πως η αμαρτία ήταν ο ίδιος. Κι αυτός ο ίδιος τα δυο του μάτια κέρδισε με το δικό του χέρι. Ύστερα η μάνα και η γυναίκα του διπλό είχε εκείνη το όνομα. Με τα πλεχτά σκοινιά φτιάχνει θηλιά και παίρνει τη ζωή της. Τρίτο, δυο αδερφοί αλληλοσφάζονται οι έρημοι. Σε μια μέρα μέσα τα δυο τους χέρια σήκωσαν και πρόκοψαν, μοιράστηκαν το θάνατο. Τώρα πάλι σκέψου τι κακό τέλος θα έχουμε εμείς οι δυο που απομείναμε ολομόνοχες, άμα πατήσουμε τον νόμο και παρακούσουμε στη γνώμη και στη δύναμη του βασιλιά. Χρειάζεται όμως να το νιώσεις. Γυναίκες γεννηθήκαμε και δεν μπορούμε να πολεμήσουμε τους άντρες και ύστερα μας κυβερνάνε οι δυνατοί και εμείς θα σκύβουμε σε αυτά και σε πικρότερα από αυτά. Λοιπόν, εγώ θα ακούσω αυτούς που κυβερνάνε. Είμαι αναγκασμένη να ακούσω. Και ζητώ από αυτούς που είναι μέσα στο χώμα να μου δώσουν συγχώρεση. Δεν έχει νόημα να σηκώνεσαι πάνω από τη δυνάμη σου κανένα. Thank you.
Δεν θα σε παρακαλέσω. Τώρα και να θέλες. Δεν θα με ευχαριστούσε πια να συμμαχήσουμε. Κράτα τη γνώμη σου. Εγώ εκείνον θα τον θάψω. Είναι ωραίο για μένα να πεθάνω κάνοντας αυτό. Αγαπημένη, θα πλαγιάζω παντοτινά σε αγαπημένου ανθρώπου πλάι. Και θα έχω κάνει παρανομία θεάρεστη. Γιατί είναι, ξέρεις, πιο πολύ ο χρόνος που πρέπει να αρέσω σε όσους βρίσκονται κάτω εκεί, παρά σε όσους βρίσκονται εδώ απάνω. Γιατί εκεί κάτω θα βρίσκομαι παντοτινά. Εσύ όπως νομίζεις, τα τίμια των θεών μην τα τιμάς. Δεν ετοιμάζω τίποτα εγώ. Μόνο δεν έχω μέσα μου τον τρόπο να εναντιώνομαι στην πολιτεία. Προφασίσω ό,τι θέλεις, αλλά και εγώ τώρα έχω να σιάξω τάφο στο λατρευτό αδερφό μας και πηγαίνω. Αλίμονο, πόσο τρέμω για σένα, δύστυχη. Αγωνία για μένα να μην έχεις. Στήριξε τη δική σου μοίρα. Τουλάχιστον, μην κάνεις λόγο από τα πριν πουθενά για το σχέδιό σου. Κράτα το κρυφό κι εγώ το ίδιο. Αλίμονο, φώναξέ το. Πολύ πιο μισητή θα μου είσαι να σωπαίνεις, παρά να το διαλαλήσεις σε όλους. Έχεις καρδιά ζεστή για όσα παγώνουν τις καρδιές. Ναι, αλλά ξέρω να αρέσω σε αυτούς που κυρίως χρειάζεται να δίνω ευχαρίστηση. Αν το μπορείς, ναι. Όμως ποθείς τα δύνατα. Θα σταματήσω όταν δεν θα έχω το κουράγιο. Όμως υπάρχει ένας κανόνας. Μην κυνηγάς τα δύνατα. Αν συνεχίσεις να μιλάς έτσι, θα έχεις το μίσος μου και με το δίκιο του θα σε μισήσει ο νεκρός, σαν να ανταμώσετε. Μονάσε με! Εμένα και την ανοησία μου να πάγουμε ετούτο το κακό! Τίποτα τόσο τρομερό πια δεν θα πάθω που να μην είναι ωραίος ο θάνατός μου! Έτσι που τα βλέπεις πήγαινε! Αλλά να ξέρεις, ασυλλόγιστη βαδίζεις. Για τους ανθρώπους όμως που αγαπάς, είσαι στα αλήθεια ο άνθρωπός τους.